Αν και ξέρω ότι ο δικτυακός εξοπλισμός δεν είναι sexy, είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί από εσάς εκεί έξω χρειάζεστε ένα καλό modem router είτε για το σπίτι είτε για την επιχείρηση. Εδώ λοιπόν μπροστά μου έχω το νέο Fritzbox το 7690, το οποίο μάλιστα είναι και Wi-Fi 7, οπότε υποστηρίζει την πιο γρήγορη ταχύτητα σύρματης δικτύωσης. Θα κάνουμε λοιπόν παρέα το unboxing, θα δούμε και κάποια βασικά χαρακτηριστικά. Εγώ θέλω μόνο να θυμίσω πριν προχωρήσω ότι από πέρσι ουσιαστικά τον Οκτώβρη έχει αλλάξει η νομοθεσία και μπορείτε στις περισσότερες συνδέσεις, νομίζω ότι εξαιρούνται οι συνδέσεις οι οποίες είναι με οπτική να απευθεία στο σπίτι, να συνδέσετε το δικό σας τερματικό εξοπλισμό. Οπότε έχετε λοιπόν την ελευθερία, αν δεν σας αρέσει ο εξοπλισμός ο οποίος σας δίνει ο πάροχός σας, να αποκτήσετε ένα third party modem router όπως αυτό εδώ που έχω μπροστά μου, το οποίο ενδεχομένως να έχει, στην προκειμένη περίπτωση, σίγουρα θα έχει πολύ καλύτερα χαρακτηριστικά και κάποια τα οποία μπορεί να σας είναι χρήσιμα, οπότε λοιπόν να πάτε να κάνετε την αναβάθμιση. Πριν ανοίξω το κουτί, να δούμε λίγο τα βασικά χαρακτηριστικά. Μας λέει λοιπόν ότι είναι συμβατό το συγκεκριμένο modem router με συνδέσεις DSL έως 300 Mbps. Είναι Wi-Fi 7, υποστηρίζει συσκευή Smart Home, DECT και Zigbee και μάλιστα η Fritzbox έχει πει ότι θα πάρει κάποια στιγμή και αναβάθμιση και για το πρωτόκολλο το Matter και από εκεί και πέρα υποστηρίζει τεχνολογίες MEsh Wi-Fi. Μπορείτε να συνδέσετε πάνω του τηλέφωνα τύπου DECT και έρχεται και με το Fridge OS της εταιρείας ό,τι αφορά το interface και την εφαρμογή που θα δούμε. Για να δω εδώ, έχετε αυτό το διάγραμμα υπόψη σου λέει ακριβώς τι μπορεί να συνδέσεις σε ποια θύρα. Εδώ είμαστε, τα βασικά τα εγχειρίδια και από κάτω εδώ το modem router μεγαλούτσικο και να δούμε και τι καλώδια δίνει μαζί. Δίνει ένα τηλεφωνικό, το οποίο μάλιστα είναι και αρκετά μακρύ από ό,τι βλέπω. Δίνει και ένα Ethernet και εδώ έχουμε φυσικά και την τροφοδοσία. Να βγάλουμε και τις ζελατίνες. Εδώ στα κλασικά χρώματα της εταιρείας με το κοκκινάκι και το λευκό Fritzbox. Εδώ οι ενδεικτικές λιχνίες, Power DSL, WLAN, τηλέφωνο DECT, Connect το WPS για το ασύρματο και το Information. Και πάμε εδώ πίσω να δούμε και τις θύρες και να κάνω εδώ και μία και με την αντιπαραβολή με το διάγραμμα που είδαμε πριν. Έχουμε λοιπόν και λέμε η DSL όπως είπα, ok, είναι για να συνδέσει την τηλεφωνική γραμμή. Εδώ οι δύο οι αναλογικές του τηλεφώνου. Εδώ η W1 η οποία είναι 2,5 GB. Και μετά οι τρεις LAN, οι δύο οι τελευταίες, οι 2 και οι 3 είναι Gigabit και η πρώτη, το βλέπεις και εδώ, είναι 2,5 G. Πάρα πολύ ωραία και εδώ στο πλάι υπάρχει και μία θύρα USB σε περίπτωση που θέλεις να συνδέσεις κάποιο στικάκι ή κάποιο εξωτερικό αποθηκευτικό μέσο. Βέβαια, αν δεν κάνω λάθος, η θύρα αυτή είναι USB 2, οπότε είναι λίγο αργή. Να το εδώ το λέει, USB 2. Οπότε, ok, αν θες να το χρησιμοποιήσεις για media server, είναι αργό. Θα προτιμούσα εδώ και ειδικά τέτοια εποχή, προφανώς η θύρα να ήταν USB 3. Λοιπόν, τώρα εδώ θα κάνουμε μια παραδοχή. Θα θεωρήσω ότι το ρουτεράκι είναι εδώ στο κουτί, καθότι έχει αλλάξει χώρο, είναι συνδεδεμένο πια. Δεν έχει εδώ το στούντιο που βρίσκομαι δική του σύνδεση, παίρνει από αλλού, παίρνει ασύρματα κατά βάση. Γενικά να πω ότι η διαδικασία του συνταρρέσματος είναι πάρα πολύ εύκολα και μάλιστα υπάρχει και αυτή εδώ η καρτελίτσα την οποία τώρα δεν θα στην γυρίσω γιατί εδώ στο κάτω μέρος έχει όλους τους κωδικούς, QR codes κτλ, password για το διαχειριστικό του router, αλλά ακόμα και αν εσύ τα αλλάξεις μπορεί να έρθεις εδώ και να σημειώσεις εδώ τα δικά σου. Από εκεί και πέρα τώρα στο κινητό υπάρχουν δύο εφαρμογές, η μία που σε νοιάζει είναι για το router η MyFridge και υπάρχει και η δεύτερη που είναι για τα προϊόντα Smart Home. Εδώ λοιπόν ανοίγοντας την MyFridge σου δείχνει στην αρχή το interface, σου λέει εδώ να συνδέσεις νέα συσκευή της Fridge. Εγώ βλέπεις ότι έχω εδώ συνδέσει το Fritzbox και από εκεί και πέρα αν θες από εδώ έχεις και ειδοποιήσεις που μπορεί να σου έρχονται και μπορείς να προγραμματίσεις, να ενεργοποιήσεις μάλιστα και δυνατότητα να έχεις πρόσβαση στο διαχειριστικό του router ακόμα και αν είσαι εκτός χώρου. Εδώ σου δείχνει ένα overview του οικιακού δικτύου.
Εδώ είναι για τα προϊόντα Smart Home τα οποία σου λέει ότι έχουν αποκτήσει νέα εφαρμογή, οπότε πας και την κατεβάσεις, την έδειξα πριν. Και εδώ είναι η δυνατότητα, άμα θέλεις, να συνδέσεις κάτι στη USB του fridge και να το βλέπεις σαν media server, να κάνεις το δικό σου NAS. Δεν είναι προφανώς συνδεδεμένο αυτή τη στιγμή. Έτσι. Και εδώ είναι να κάνεις κάποιες πληρωματικές ρυθμίσεις. Βλέπεις εδώ τα δίκτυα Wi-Fi, να ενεργοποιήσεις το τηλεφωνητή κτλ. Πάμε λοιπόν εδώ στο Home Network και εδώ αν πατήσεις στο Open Interface, πηγαίνεις στο Interface. Κανονικά τώρα θα σου ζητά για να συνδεθείς. Εγώ είμαι ήδη συνδεδεμένος. Και εδώ μας δείχνει ένα overview όλου του δικτύου. Γενικά είναι πάρα πολύ ωραίο το Web UI και αντίστοιχα και το περιβάλλον της εφαρμογής. Εδώ λοιπόν είναι οι βασικές κατηγορίες. Όμορφα και τακτοποιημένα όλα τα πράγματα. Βλέπεις Internet, τηλέφωνη, Home Network, Wi-Fi, Smart Home, τα διαγνωστικά, το σύστημα και διάφοροι wizards. Πάμε να δούμε λίγο τις επιμέρους επιλογές. Τώρα εδώ θα χρειάζεται να θολώσω βέβαια διάφορα πράγματα, δεν θα μπορέσεις να δεις. Εδώ σου δείχνει τι ωραίες γραφικές παραστάσεις με την χρήση της γραμμής, download και upload. Έτσι, και δίπλα σου δείχνει και τι γενικά δεδομένα έχεις καταναλώσει, αν θες να παρακολουθείς την γραμμή σου και βλέπεις ότι έχει και καρτέλες εδώ για σήμερα, χθες, όλη την εβδομάδα και αυτό το μήνα και τον προηγούμενο μήνα. Και αν είσαι και σε γραμμή η οποία σε χρεώνει με βάση την κατανάλωση που κάνεις, εδώ μπορείς να βάλεις και τη χρέωσή σου και να κάνεις τους υπολογισμούς σου αυτόματα. Εδώ βλέπεις την καρτέλα των Parental Controls, τα διαφορετικά προφίλ μπορείς να κάνεις και να έχεις και guest προφίλ, να δώσεις priority σε συγκεκριμένες εφαρμογές. Γενικά το διαχειριστικό του είναι πάρα πολύ αναλυτικό, πάρα πολύ ισχυρό. Filter list, IP blocking list. Αντίστοιχα εδώ μπορείς να κάνεις το port forwarding σου, τα setting για τα VPN κτλ. Από κάτω στην καρτέλα του τηλέφωνου έχεις όλες τις επιλογές που θέλεις, γιατί μπορείς να συνδέσεις μέχρι 6 DECT τηλέφωνα εδώ πάνω και να τα διαχειρίζεσαι. Βλέπεις και τηλεφωνητή, τους τηλεφωνικούς σου αριθμούς, alarm, fax. Γενικά πραγματικά δεν του λείπει κάτι, να διαχειριστείς νούμερα, είναι πάρα πολύ αναλυτικό. Εδώ τώρα είναι η καρτέλα του Home Network, προφανώς υποστηρίζει και δικτύωση τύπου MES, αν έχεις άλλα ανταπτοράκια της fridge στο χώρο σου. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω για να μπορέσω να σου δείξω κάτι στην προκειμένη περίπτωση, έτσι. Σου λέει λοιπόν ότι πάντως μπορείς να ορίσεις το FridgeBox σαν Mesh Master ή σαν Mesh Repeater και από εκεί και πέρα να κάνεις το setup σου. Στο Wi-Fi τώρα που είναι το πιο σημαντικό, βλέπεις καταρχάς ότι έχεις δυνατότητα να στήσεις και δίκτυο guest και το σημαντικότερο όπως είπαμε είναι ότι έχεις δυνατότητα να παίξεις σε Wi-Fi 7. Εδώ τυχαίνει έχω και μια συσκευή Wi-Fi 7 στα χέρια μου, είναι το Motorola, το Razer, το 50, το Ultra, θα το δεις σε άλλο βίντεο τώρα κοντά γιατί το δοκιμάζω. Και εδώ είναι συνδεδεμένο ήδη στο FridgeBox και βλέπεις ότι αν πάω εδώ να το συνδέσω στο Wi-Fi το 5G, το οποίο το έχω ορίσει να είναι Wi-Fi 7. Τώρα επειδή είναι σε πάνω όροφο το router και παρεμβάλλεται τσιμέντο, είναι χαμηλό το σήμα, αλλά το βλέπεις πάντως εδώ ότι υπάρχει Wi-Fi 7 και θα σου βάλω μετρήσεις κάποιες να δεις στην πράξη πώς είναι η μεταφορά μεταξύ δύο συσκευών οι οποίες είναι Wi-Fi 7, έτσι για να πάρεις μια εικόνα. Να πω μόνο ότι το συγκεκριμένο router δεν υποστηρίζει την μπάντα των 6 GHz, οπότε δεν δίνει το μέγιστο bandwidth το οποίο θα μπορούσε να σου δώσει το δίκτυο του Wi-Fi 7. Επίσης, οι επιδόσεις και το τι ταχύτητα θα πιάσεις σε ό,τι αφορά την σύνδεση την Wi-Fi 7 εξαρτάται και από το modem το οποίο έχει η εκάστοτε συσκευή που συνδέεις πάνω. Δύο συσκευές οι οποίες έχουν δύο κινητά για παράδειγμα τα οποία υποστηρίζουν Wi-Fi 7 δεν σημαίνει ότι θα πιάσουν την ίδια ταχύτητα. Αλλαγή σκηνικού για να μπορέσουμε να κάνουμε και τις μετρήσεις που σας υποσχέθηκα. Το router βρίσκεται στον ίδιο χώρο για να έχουμε το βέλτιστο δυνατό σήμα και έχω και δύο συσκευές Wi-Fi 7. Το ένα είναι ένα iPhone 16 Pro Max
και το δεύτερο είναι ένα Galaxy Tab S10 Ultra και τα δύο υποστηρίζουν Wi-Fi 7, οπότε θα τσεκάρουμε να δούμε πόσο γρήγορα μπορούμε να μεταφέρουμε ασύρματα αρχεία από τη μία συσκευή στην άλλη. Θα μου πεις τώρα, ασύρματη μεταφορά αρχείων μεταξύ Android και iPhone? Ναι, γίνεται. Στο έχω ξαναδείξει και σε short, θα στο δείξω και τώρα. Στο μεταξύ πάμε να δούμε λίγο και κάποια στατιστικά, να δούμε τι θεωρητικά κάνει το δίκτυο. Εδώ έχω κατεβάσει μια εφαρμογή η οποία κάνει analyze εδώ το signal του δικτύου και μου λέει λοιπόν ότι είμαι συνδεδεμένος εδώ με το tablet σε ταχύτητα 2882 Mbps, το οποίο βέβαια είναι το μέγιστο θεωρητικό που μπορεί να υποστηρίξει. Uplink και downlink είναι αυτό, είναι 2882 στο uplink και 2882 στο downlink και έχω πάρα πολύ καλό σήμα, βλέπεις, μείον 30 dB, οπότε είμαι καρφί. Και πάμε να δούμε τώρα και πόσο γρήγορα μπορούμε να μεταφέρουμε αρχεία. Σε ένα ρεαλιστικό τεστ, έτσι δεν θα κάνω εδώ ουσιαστικά κάποια εργαστηριακή μέτρηση, θα χρησιμοποιήσω την εφαρμογή τη LocalSend, η οποία μπορεί να μεταφέρει αρχεία από συσκευή σε συσκευή που βρίσκεται στο ίδιο δίκτυο. Θα τρέξουμε τρία σενάρια, ένα με μικρά αρχεία, δηλαδή φωτογραφίες, με έναν φάκελο το οποίο είναι περίπου 1,5 GB, ένα με μεσαία αρχεία, όπου θα είναι ένας φάκελος με αρχεία εκεί από 500, 600, 700, 800 MB, όπου θα είναι ένας φάκελος 5 GB και τέλος θα μεταφέρουμε και ένα μεγάλο αρχείο, ένα αρχείο βίντεο, το οποίο θα είναι 10 GB, για να δούμε πόση ώρα θα πάρει. Τι άλλο? Προφανώς μπορεί να φτιάξει αναλυτικά τα κανάλια, να δείξεις εδώ η κάθε μπάντα, η 2,4 ή 5, αν θα παίζουν σαν τι Wi-Fi, και βλέπεις ότι έχεις επιλογές ανάμεσα σε Wi-Fi 4, 6 ή 7, ξεχωριστά για κάθε μπάντα, να ρυθμίσεις εδώ την ισχύ του σήματος και έχει και κάποιες άλλες προηγμένες εδώ γραφικές παραστάσεις για να παρακολουθείς αναλυτικά το δίκτυό σου. Βλέπεις την κάθε μπάντα ξεχωριστά, τα κανάλια τα οποία χρησιμοποιούνται, το traffic το οποίο υπάρχει. Βλέπεις εδώ τις μπάντες ποιες χρησιμοποιούνται, σου δείχνει εδώ ακριβώς από κάτω και ποια δίκτυα έχει στην περιοχή σου και ποια κανάλια χρησιμοποιούν, ποιες μπάντες κτλ. Για να επιλέξεις. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο πραγματικά δεν θα μπορέσεις να φτιάξεις. Να λειτουργεί το Wi-Fi με schedule. Να ρυθμίσει το guest δίκτυο του Wi-Fi, ώστε όταν έρχεται κάποιος επισκέπτης ή άμα είσαι σε χώρο, ειδικά αν είσαι σε επιχείρηση, να μην βλέπουν οι συσκευές των επισκεπτών τις δικές σου. Πάρα πολύ σημαντικό. Και μετά από κάτω τώρα είναι η καρτέλα του Smart Home. Δυστυχώς τώρα εδώ δεν μπορώ να σου δείξω πραγματάκια, γιατί δεν έχω συμβατές συσκευές. Και τέλος εδώ η καρτέλα εδώ του Diagnostics, όπου μπορείς να τρέξεις τα διαγνωστικά σου, να σου πει τι γίνεται, αν λειτουργούν όλα σωστά ή δεν λειτουργούν σωστά και να κάνεις μετά το troubleshooting. Εδώ η καρτέλα της ασφάλειας είναι για να κάνεις και update το λογισμικό, το Fridge OS. Σύντομα θα βγει από ό,τι καταλαβαίνω και η έκδοση 8, την οποία θα την πάρει και το συγκεκριμένο το router. Και μετά εδώ οι πληροφορίες του συστήματος, το event log, το push service, το πώς θα λειτουργούν τα κουμπιά και τα LED και τα λοιπά. Έχεις δυνατότητα εδώ να τα σβήσεις, να αλλάξεις την έντασή τους. Αυτά λοιπόν από το ρουτεράκι. Το κόστος του είναι σχετικά υψηλό, είναι στα 330 ευρώ περίπου, αλλά νομίζω ότι με το πακέτο το οποίο σου δίνει σαν χαρακτηριστικά και σαν διαχειριστικό, είναι ένα προϊόν το οποίο αξίζει να επενδύσεις πάνω του, αν θέλεις ένα router, ένα modem router το οποίο να είναι πολύ καλύτερο από αυτό που σου δίνει ο πάροχός σου. Γράψε μου την άποψή σου στα σχόλια και εμείς τα λέμε στο επόμενο.